Ξέρετε, κάποτε οι Πέρσες θα μπορούσαν να είχαν παρακάμψει την Ελλάδα και να πάνε στην Ευρώπη. Όμως δεν το έκαναν αυτό. Ήθελαν να καταστρέψουν το ελληνικό πνεύμα του λόγου. Αυτό δεν έγινε τότε. Γίνεται όμως τώρα και με τη συνένεσή μας. Και γίνεται γιατί πλέον δεν είμαστε άνθρωποι. Άνθρωποι σύμφωνα με την ετυμολογία που έχει δώσει όμως ο Σωκράτης. Ο αναθρών όποπε. Δηλαδή αυτός που βλέπει, ακούει, σκέπτεται και μετά κρίνει και αποφασίζει. Ζούμε σε μια εποχή που όλη την πληροφορία και τη γνώση την παίρνουμε γκουγκλάροντας. Όμως αυτή η γνώση είναι επιφανειακή. Ποτέ δεν είναι βαθιά. Έτσι οι αποφάσεις μας είναι αλλοπρόσαλες. Ζούμε σε μια εποχή που προτάσσεται η αριστεία. Όμως η αριστεία δεν συμβαδίζει πλέον με την αξία. Έχουμε γεμίσει άριστους, αλλά οι άξιοι στο περιθώριο. Ζούμε σε μια εποχή που προβάλλονται οι influencer, οι σφουγγοκολάροι, οι γλύφτες. Πού θα οδηγηθούμε? Θα χρησιμοποιήσω τους στίχους ενός τραγουδιού που λέει: μια κοινωνία που ολοένα χάνει περισσότερο αίμα και με σπασμένα φρένα παίρνει την κατιούσα, για να σωθεί χρειάζεται επειγόντως ένα θαύμα, όπως εκείνο στις γραφές με την αιμορροούσα. Ελλάδα -2.0